Πλουμίτσα που μαγειρεύει στο Μανχάταν, τη Χιώτισσα την καταπληκτική. Να καλημερίσουμε για μας, καλησπερίσουμε για την Νέα Υόρκη. Καλησπέρα σας. Καλημέρα σας και καλό μήνα. Τι κάνετε? Ωραία, εσείς πώς είστε? Είμαστε καλά, έχουμε Πρωταπριλιά εδώ, γιορτάζουμε τη μέρα του ψέματος. Μας στέλνουν ευχές οι τηλεθεατές να δώσουμε στους πολιτικούς. Ναι, σήμερα η μέρα το έχει αυτό. Στην Αμερική το έχετε? Ισχύει η Πρωταπριλιά? Οι Έλληνες. Δεν ξέρω, και οι Αμερικάνοι το έχουν. Ναι, το έχουν και οι Αμερικάνοι, αλλά πιο πολύ εμείς οι Έλληνες λέμε ψέματα αυτή την ημέρα. Το έχουν, γιατί το πρωί λέγαμε ψέματα διάσημα και έχουμε και από Αγγλία ψέματα, έχουμε και από Αμερική ψέματα που άλλαξαν καταστάσεις. Ναι. Στην Αμερική λέγανε ότι ο Έντισον έφτιαξε μηχανή τον προηγούμενο αιώνα που κάνει το νερό κρασί και έπεσαν, κυρία Πλουμίτσα, όλες οι συμμετοχές στο χρηματιστήριο των εταιριών κρασιού. Έτσι. Μάλιστα. Λοιπόν, για να πάμε τώρα. Μόνο ο Χριστός θα κάνει. Για να πάμε στις αλήθειες τώρα. Βλέπουμε υπέροχες συνταγές, βλέπουμε και το εστιατόριο. Τι ακριβώς γίνεται? Σας παίρνουν και σας καλημερίζουν, κυρία Πλουμίτσα, πτυχίο. Ναι, έχω συνέχεια εδώ τηλέφωνα. Ναι, σας ακούω να μου πείτε τώρα. Θα ήθελα να μου πείτε, στο εστιατόριο αυτό που βλέπουμε και τα πλάνα, στο Μανχάταν, πώς βρεθήκατε εσείς και μαγειρεύετε? Είναι ένα εστιατόριο που μαγειρεύουν κυρίες από όλο τον κόσμο. Εγώ βρέθηκα σε μια δύσκολη περίοδο της ζωής μου, γιατί τον Ιούλιο είχα χάσει τον άντρα μου και η κόρη μου, η Μαρία, που είναι δίπλα μου, κράταγε το κομπιούτερ και κοίταζε τις διαφημίσεις και εκεί είδε για αυτό το ρέστοραν που είχε όλο ηλικιωμένες γιαγιάδες και μαγειρεύανε. Έτυχε να είναι η μέρα των γενεθλίων μου και μου λέει, μαμά, πάμε μια βόλτα σε αυτό το ρέστοραν. Αυτό είναι στο Staten Island, σε ένα νησάκι είναι εδώ στο Μανχάταν. Και πήγαμε, γνωρίσαμε τους ιδιοκτήτες και μας ρώτησαν από πού είμαστε, είπαμε πως είμαστε από τυχείο. Μου είπε ο άνθρωπος και με τη γυναίκα του, θα έρθεις και θα μας κάνεις φαγητό χιώτικο. Και κανονίσαμε τέλος του μηνός και πήγαμε. Τι καλό τους φτιάξατε? Όταν πήγα, τους έφτιαξα μουσακά, τους έφτιαξα καλαμαράκια, σαλάτα, τους έκανα χταπόδι, τους έκανα και τζατζίκι και ελληνική σαλάτα. Οι άλλες κυρίες. Είχα κάνει και ρεβιθοκεφτέδες. Αυτά είναι τώρα αυτή την ημέρα, ναι. Αυτά είναι τώρα τα φαγητά που φτιάχνετε τη μέρα που πηγαίνετε εσείς? Ναι, τα φαγητά, και έκανα και τον μπακλαβά, τον τριαντάφυλλα που τον αρέσουν όλοι. Αυτά τα φαγητά πρέπει να τα κάνω από τις 11 η ώρα μέχρι τις 3 να είναι έτοιμα. Μάλιστα. Κάτι με μαστίχα κάνατε, κυρία Πλουμίτσα? Με μαστίχα έκανα κάτι γλυκό σαν κουραμπιέ και έβαλα λίγο μαστίχα μέσα. Αλλά επειδή έχω, λίγο καιρό που έχω αρχίσει, είναι 6 μήνες και πηγαίνω μία φορά το μήνα, δεν έχω αρχίσει να κάνω ακόμα περισσότερα. Τώρα θα κάνω και με μαστίχα γλυκό, γιατί είναι από την πατρίδα μου, και θα προσπαθήσω να κάνω κάτι διαφορετικό. Τώρα με τις άλλες κυρίες κάνετε παρέα, ανταλλάσσετε συνταγές, λέτε μυστικά από τις πατρίδες της κουζίνας? Μάλιστα. Όταν βρισκόμαστε όλες μαζί, κουβεντιάζουμε, γιατί και τα αγγλικά μας δεν είναι και τόσο πολύ να μιλάμε, ας πούμε τα αγγλικά τα μιλάμε σπασμένα όλες. Και με τα γνεψίματα, ανταλλάσσουμε συνταγές, γράφει μία στην άλλη τα υλικά. Και είναι πολύ καλές κυρίες, ευγενέστατες όλες, και είναι και όλες, έχουμε και μεγάλες, είναι πάνω από 80 ετών. Τι λέτε? Μα βλέπω από κάθε γωνιά του πλανήτη είναι, και από τη Ρωσία, Σρι Λάνκα, Αργεντινή, Αλγερία, Τσεχία, Καζακστάν, Δομινικανή Δημοκρατία, Φιλιππίνες, 30 χώρες του κόσμου, γιαγιάδες από παντού. Μάλιστα, τώρα έχουμε τελευταία μία από την Ιαπωνία, η Ιαπωνέζα.
Άρα θα ζητάτε να σας δείξει και σούσι. Θα ζητάτε να σας δείξει και το σούσι, κυρία Πλουμίτσα. Ναι, από όλα θα φτιάξουμε, γιατί και εγώ μου αρέσουν να φτιάχνω. Εδώ με συγχωρείτε, εδώ σας βλέπουμε κοπελίτσα, κούκλα. Μάλιστα. Και, όχι, δεν είναι εκείνη. Α, είναι ο τιμοκατάλογος. Α, μάλιστα. Κατάλαβα. Νόμιζα ότι είστε εσείς, κυρία Πλουμίτσα, που φύγατε πιτσιρίκα. Να, ο τιμοκατάλογος. Όχι, έχω τη δικιά μου που είμαι μικρή και με έχει βάλει στο βιβλίο που έχει κάνει και είμαι 18 χρονών εκεί πέρα και ίσως δεν ξέρω αν το έχετε δει. Για να δούμε μέσα από το βιβλίο, γιατί δείχνουμε τον τιμοκατάλογο. Τώρα θα σας πετύχουμε κι εσάς. Ναι. Ίσως. Για να δούμε. Φύγατε εσείς από τη Χίο για την Αμερική σε τι ηλικία? 24 χρονών. Κοπελίτσα. Ήταν ο σύζυγος. Ναι. Ήταν ο σύζυγος. Ο σύζυγός μου ήταν εδώ στην Αμερική και ήρθε και με παντρεύτηκε κάτω το 1969 και ήρθαμε εδώ πέρα στην Αμερική και αποκτήσαμε οικογένεια. Η Μαρία, η κόρη που είναι δίπλα σας. Καλημέρα, κυρία Μαρία. Μαρία, Διδία. Γεια σας. Καλημέρα, κυρία Μαρία. Καλημέρα. Καλημέρα, τι κάνετε? Μια χαρά εσείς. Την ιστορία της μαμάς ακούμε, που την βοηθήσατε να βγει μετά την περιπέτεια με το θάνατο του μπαμπά σας και μπράβο σας να ξεκινήσει αυτή την προσπάθεια. Γέννημα θρέμα Αμερικής εσείς? Ορίστε, τι είπατε? Έχετε γεννηθεί, λέω, και έχετε μεγαλώσει στην Αμερική. Ναι, έχω γεννηθεί στην Αμερική. Η μαμά και ο μπαμπάς ήθελαν να μάθουμε τα παιδιά να μάθουμε ελληνικά και μας έστειλε σε τα ελληνικά σχολεία από πρώτη τάξη μέχρι 12η. Και μάθαμε να γράφουμε, να διαβάζουμε και την ιστορία και την θρησκεία, όλα. Στην πατρίδα έρχεστε? Έχουμε έρθει 3-4 φορές για τα καλοκαίρια. Τώρα, τελευταία φορά ήταν 2011 για μένα, που πήγα Σαντορίνη, Μύκονος. Πώς σας φαίνεται? Είναι όνειρο ζωής? Πολύ όμορφη. Όνειρο ζωής, ναι. Μου αρέσει πολύ. Εκεί είναι η ζωή. Εδώ είναι η ζωή. Οι Έλληνες ξέρουν να ζουνε. Η ζωή στην Αμερική πώς είναι? Όλοι δουλεύουν εδώ πέρα. Είναι πολύ γρήγορη ζωή. Όλοι πηγαίνουν από το σπίτι στη δουλειά και μετά πίσω στο σπίτι. Βρίσκεστε με άλλους Έλληνες? Η μητέρα μου έχει φιλονάδες εδώ πέρα και έχουμε και συγγενείς και βρισκόμαστε. Να ξαναμιλήσουμε, κυρία Μαρία, με τη μαμά σας, να πούμε δύο κουβέντες ακόμη και να σας χαιρετήσουμε και να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για αυτό το παράθυρο που μας ανοίξατε. Και εμείς. Και εμείς. Γεια σας, ένα λεπτό. Μάλιστα. Κυρία Πλουμίτσα, η νοσταλγία πώς είναι για την πατρίδα? Μιλάτε με φιλενάδες σας εδώ, με δικούς σας ανθρώπους? Έχω ξαδέρφια, έχω από τον άντρα μου, του ανδρός μου, όλη την οικογένεια. Έχω συγγενείς δικούς μου, δεν έχω στην Αμερική, όλοι είναι στην Ελλάδα. Αλλά μιλάμε τα ελληνικά, προσπαθούμε να κρατήσουμε τις ρίζες μας και να κάνουμε παρέες με τα ελληνικά μας φαγητά που κάνουν στο σπίτι, έρχονται, κερνάω καφέδες. Ναι, κάνω τα ελληνικά ωραία γλυκά. Μα ξέρετε κάτι, και μόνο που είπατε ότι δεν μιλάμε καλά τα αγγλικά από τα 24 σας στην Αμερική, φαίνεται ότι δεν ενταχθήκατε 100% ποτέ, κυρία Πλουμίτσα. Κρατάτε μέσα την Ελλάδα, τυχείο. Ακούστε να δείτε, έχω τα παιδιά μου, τα πήγα σε ιδιωτικά σχολεία. Ο σύζυγός μου δούλεψε σκληρά για να τα μορφώσει. Τα πήγαμε πρώτα στα ιδιωτικά και στα αυτά τα... Πώς τα λένε? Τα ελληνοαμερικάνικα, αλλά μέχρι 12 ετών μετά, 13 ετών μετά, τα πήγαμε στο ελληνικό γυμνάσιο εδώ. Τηρήσατε τις παραδόσεις. Στον Άγιο Δημήτριο, στην Αστόρια. Δεν ξέρω αν έχετε εικόνα, κυρία Πλουμίτσα, και έχετε και υπέροχο όνομα. Σας δείχνουμε Χίο, σας αφιερώνουμε λίγο από την πατρίδα σας, εικόνες. Δεν βλέπουμε τίποτα, γιατί δεν βλέπουμε, αλλά δεν ξέρω αν θα τα δούμε αργότερα. Πάντως σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα και σας ευχαριστώ.
Και γι' αυτό δεν έμαθα ελληνικά, αμερικάνικα, για να μιλούν τα παιδιά μου την ελληνική γλώσσα και να προσπαθήσουν να κάνουν ό,τι το καλύτερο στην πατρίδα μας και στο συνάνθρωπό τους. Δόξα σε Θεός, έκανα καλή οικογένεια, όλοι με καμαρώνουνε. Να είστε καλά, κυρία Πλουμίτσα, καλά μαγειρέματα. Ευχαριστώ πάρα καλό Πάσχα πολύ. να έχετε με την οικογένειά σας και σας ευχαριστούμε πολύ. Επίσης και η Ανάσταση του Χριστού να σας φανερώσει ό,τι το καλύτερο στο πρόγραμμά σας. Ευχαριστούμε ευχαριστώ. την αγάπη μας, την καλημέρα μας. Να είστε καλά. Καλημέρα σας και καλό μήνα. Είναι πολύ συγκινητικό να ακούς παιδιά ομογενών που 12 χρόνια κάνουν ελληνικό σχολείο στην ξένη χώρα για να μαθαίνουν την ιστορία, τις παραδόσεις, τη θρησκεία της χώρας από την οποία προέρχονται. Βεβαίως φοβάμαι ότι άμα έρθουν στην Ελλάδα θα ξεχάσουν και αυτά που μάθανε ότι ήξεραν για την Ελλάδα. Ωραία, Δυστυχώς, σε μεγάλο και βαθμό για πια. Πλουμίτσα και η Μαρία, η κόρη της. Ωραίοι άνθρωποι που φύγανε και αυτοί με δυσκολίες τότε. Είδες, δεν κατάφερε ποτέ να ενταχθεί 100%. Τα ελληνικά στην καρδιά, τα μιλάει τέλεια τα ελληνικά. Έχεις δει κάποιοι Ελληνοαμερικάνοι που λένε πώς λέτε αυτό εκεί στο Ελλάδα? Έλαντε, που έχουν ξεχάσει τα. Μπράβο. Αλλά και η κόρη της εξαιρετικά καλά και από το σπίτι προφανώς και από τα σχολεία. Αλεξία Κοσμά, πάμε στη διεθνή επικαιρότητα. Αλεξία μου, χαμογελαστή. Λεντάς για το